το δέντρο που έδινε. Για τον Νίκη. Μια φορά και έναν καιρό ήταν μια μιλιά. Και αγαπούσε ένα αγοράκι. Και κάθε μέρα το αγοράκι πήγαινε. Και μάζευε τα φύλλα της. Και τα έπλεκε στεφάνι και έπαιζε το βασιλιά του δάσους. Σκαρφάλωνε στον κορμό της. Και έκανε κούνια στα κλαδιά της. Και έτρωγε μήλα. Παίζανε και κρυφτό. Και όταν το αγόρι κουραζόταν, αποκοιμιόταν στον ίσκιο της. Και το αγόρι αγαπούσε τη μιλιά. Πάρα πολύ. Και η μιλιά ήταν ευτυχισμένη. Μα πέρασαν τα χρόνια. Και το αγόρι μεγάλωσε. Και πολλές φορές η μιλιά έμενε μοναχή. Τότε μια μέρα το αγόρι πήγε στη μιλιά και η μιλιά είπε: «Έλα αγόρι, έλα να σκαρφαλώσεις τον κορμό μου και να κάνεις κούνια στα κλαδιά μου, να φας μήλα και να παίξεις τον ίσκιο μου από κάτω και να είσαι ευτυχισμένο». «Είμαι μεγάλος πια για να σκαρφαλώνω και να παίζω», είπε το αγόρι. «Θέλω να αγοράσω πράγματα και να καλοπεράσω. Θέλω λεφτά, μπορείς να μου δώσεις λεφτά?» «Λυπάμαι», είπε η μιλιά. «Μα εγώ δεν έχω λεφτά, έχω μονάχα φύλλα και μήλα. Πάρε τα μήλα μου, αγόρι, και πούλησέ τα στην πόλη, έτσι θα έχεις λεφτά και θα είσαι ευτυχισμένο». Και τότε το αγόρι σκαρφάλωσε στη μιλιά, μάζεψε τα μήλα της και τα πήρε μαζί του. Μα το αγόρι έκανε πολύ καιρό να ξαναφανεί και η μιλιά ήταν λυπημένη, ώσπου μια μέρα το αγόρι ξαναγύρισε και η μιλιά τρεμούλιασε από τη χαρά της και είπε: «Έλα αγόρι να σκαρφαλώσεις τον κορμό μου, να κάνεις κούνια στα κλαδιά μου και να είσαι ευτυχισμένο». Δεν έχω καιρό για να σκαρφαλώνω σαν δέντρα, είπε το αγόρι. Θέλω ένα σπίτι που να μου δίνει ζεστασιά, είπε. Θέλω γυναίκα και παιδιά και γι' αυτό χρειάζομαι ένα σπίτι. Μπορείς να μου δώσεις ένα σπίτι? «Εγώ δεν έχω σπίτι», είπε η μιλιά. «Σπίτι μου είναι το δάσος, μα μπορείς να κόψεις τα κλαδιά μου και να χτίσεις σπίτι, τότε θα είσαι ευτυχισμένο». Και έτσι το αγόρι έκοψε τα κλαδιά της και τα πήρε μαζί του για να χτίσει το σπίτι του. Και η μιλιά ήταν ευτυχισμένη. Μα το αγόρι έκανε πολύ καιρό να ξαναφανεί. Και όταν ξαναγύρισε η μιλιά ήταν τόσο ευτυχισμένη που ούτε να μιλήσει καλά δεν μπορούσε. «Έλα αγόρι», ψιθύρισε. «Έλα να παίξεις». Είμαι πια πολύ γέρος και πολύ λυπημένος για να παίξω, είπε το αγόρι. Θέλω μια βάρκα να με πάρει μακριά. Μπορείς να μου δώσεις μια βάρκα? «Κόψε τον κορμό μου και φτιάξε μια βάρκα», είπε η μιλιά. «Έτσι θα μπορέσει να φύγεις μακριά και να είσαι ευτυχισμένο». Και τότε το αγόρι έκοψε τον κορμό της, έφτιαξε μια βάρκα και έφυγε μακριά. Και η μιλιά ήταν ευτυχισμένη, μα όχι πραγματικά.
Κι ύστερα από πολύ καιρό το αγόρι ξαναγύρισε. «Λυπάμαι, αγόρι», είπε η Μιλιά. «μα δεν μου απόμεινε τίποτα πια για να σου δώσω. Δεν έχω μήλα, Τα δάντια μου δεν είναι πια για μήλα. είπε το αγόρι. δεν έχω κλαβιά, Είπε η Μιλιά. δεν μπορείς να κάνεις κούνια. Είμαι πολύ γέρος πια για να κάνω κούνια. Είπε το αγόρι. Δεν έχω κορμό, Είπε η Μιλιά. δεν μπορείς να σκαρφαλώσεις. Είμαι πολύ κουρασμένος πια για να σκαρφαλώνω. Είπε το αγόρι. Λυπάμαι, Αναστέναξε η Μιλιά. μακάρι να μπορούσα να σου δώσω κάτι, μα δεν μου απόμεινε τίποτα πια. Δεν είμαι παρά ένα γέρικο κούτσουρο, λυπάμαι». Δεν θέλω και πολλά τώρα πια. Είπε το αγόρι. Μονάχα ένα ήσυχο μέρος να κάτσω και να ξαποστάσω. Είμαι πολύ κουρασμένος. Τότε, είπε η Μιλιά και ίσιοσε όσο μπορούσε τον κορμό της. Τότε ένα γέρικο κούτσουρο είναι ό,τι πρέπει για να κάτσεις και να ξαποστάσεις. Έλα αγόρι, κάτσε και ξεκουράσου. Και το αγόρι έκατσε και ξεκουράστηκε. Και η Μιλιά ήταν ευτυχισμένη.